Εντάθηκαν οι επιθέσεις των Ρώσων σε πολλές περιοχές ταυτόχρονα. Συγκεκριμένα, το πρωί ο Ρωσικός στρατός επιτέθηκε στο Σλαβιάσκ, στο κέντρο της πόλης και στην περιοχή της βιομηχανικής ζώνης στην οδό Βοξολινάγια, σύμφωνα με τα όσα ανακοίνωσε ο δήμαρχος Βαντίμ Λιάχ. Δεν είχε εξακριβωθεί ακόμα το μέγεθος της καταστροφής. Τα ρωσικά στρατεύματα επιτέθηκαν εκ νέου στην Νικόπολη με βαρύ πυροβολικό, σύμφωνα με τα όσα ανακοίνωσε ο κυβερνήτης της περιοχής Βαλεντίν Ρεζνιτσένκο στο κανάλι του στο Telegram. Σύμφωνα με τον ίδιο, άνθρωποι δεν τραυματίστηκαν, ωστόσο επλήγησαν εξοχικές κατοικίες και πολλά κτίρια. Σύμφωνα με τα όσα ανακοίνωσε ο επικεφαλής της ΣΟΒΑ Παύελ Κυριλένκο, οι Ρώσοι βομβάρδισαν την περιοχή με αποτέλεσμα να σκοτωθούν 9 άμαχοι και να τραυματιστούν 23. Στην περιοχή του Χάρκοβο θα μπορούσε να έχει συλληφθεί ο διοικητής της ρωσικής ομάδας στρατευμάτων Δύση, στρατηγός Αντρέι Σιτσέβο, σύμφωνα με τα ουκρανικά κανάλια. Η βάση ήταν η εξωτερική ομοιότητα του Σιτσέβου με τον εχμάλωτο, τον οποίο ο ουκρανικός στρατός πήρε κοντά στον Παλακλέγια στις 7 Σεπτεμβρίου. Μέχρι στιγμής δεν υπάρχει επίσημη επιβεβαίωση αυτού. Την ίδια στιγμή, τα ρωσικά μέσα μαζικής ενημέρωσης έγραψαν πρόσφατα ότι ο Σιτσέβο απομακρύνθηκε από τη διοίκηση της ομάδας Ζαπάτ και τέθηκε στη διάθεση του αρχηγού του Γενικού Επιτελείου. Σύμφωνα με τα όσα δήλωσε ο Αλεξέι Αρέστοβιτς, σύμβουλος του επικεφαλή του Γραφείου του Προέδρου, άφησε να εννοηθεί ότι οι ένοπλες δυνάμεις της Ουκρανίας θα μπορούσαν να ανοίξουν ένα τρίτο μέτωπο, να χτυπήσουν τον ρωσικό στρατό κάπου αλλού εκτός από τις περιοχές Χερσόνα και Χάρκοβο. «Καλύτερα από δύο κατευθύνσεις για αντεπιθέσεις μπορεί να είναι το άνοιγμα μιας τρίτης», είπε ο σύμβουλος. «Θα δούμε αν έχουμε αρκετούς πόρους», πρόσθεσε. Τα ουκρανικά στρατεύματα ανακατέλαβαν περισσότερα από 700 τετραγωνικά χιλιόμετρα εδάφους στο νότιο και το ανατολικό τμήμα της περιοχής του Χαρκόβου, όπου προχώρησαν σε βάθος 50 χιλιόμετρων μέσα στις ρωσικές γραμμές και ανακατέλαβαν περισσότερο από 20 χωριά, δήλωσε σήμερα ο Ουκρανός στρατηγός. Οι δηλώσεις του ταξίαρχου Αλεξέι Γκρόμοφ κατά τη διάρκεια ενημέρωσης ήταν η πιο λεπτομερής δημόσια αποτίμηση μέχρι στιγμής της αντεπίθεσης της Ουκρανίας κατά της Ρωσίας. Το Κίεβο μέχρι στιγμής έχει αρνηθεί να αποκαλύψει πολλές λεπτομέρειες για να μην θέσει σε κίνδυνο την επιχείρηση. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Για να λαμβάνετε πρώτοι όλες τις νεότερες εξελίξεις, κάνετε like και εγγραφή στο κανάλι μας. Μην ξεχνάτε να μας κάνετε σχόλια με την άποψή σας.